σου δώσα ή θα πλέεις με πανιά με άλλον αγκαλιά. Να μου να βαφρά στο μυαλό, στην άντρο και στην αμοργό, να έχω σπασμένα τα κουμπιά, να έχω σκισμένα τα πανιά. Πάμε! Χωρίς ταξίδια και καημό, να με δένει ο καιρός, να με κερνάει ο βυθός. Να μου να βαρνά στο μυαλό, για τον Αύγουστο αυτό, και το χειμώνα το βάρη να πάω το κύμα διθριστεί. Κι όταν πέφτει η νύχτα εγώ και το φεγγάρι μ' ακούμπα, θυμάμαι τις βαρκάδες μας στο πέραγο ανοιχτά. Σκέφτεσαι τη θάλασσα που σου δώσα ή θα πλέεις με πανιά με άλλον αγκαλιά. Να μου τα βαρκά στο μυαλό, χωρίς ταξίδια και καημό, να με δένει ο καιρός, να με φλερτάρει ο βυθός. Να το βάλουμε δηλαδή στο δίσκο τον επόμενο. Λοιπόν θα το βάλουμε. Δεν ξέρω βέβαια γιατί και στην Πάρο που πήγαμε και στην Τίτο που πήγαμε και στην Άξο που πήγαμε όλοι ενθουσιάστηκαν. Στο Μέγαρο σύντροφο δεν θυμάμαι την ίδια απόφαση. Έτσι έγινε. Στο Μέγαρο. Αλλιώς το γρασίδι, αλλιώς η άνω στα πόδια με παιδιά. Λοιπόν, έχω γράψει τα τραγούδια επίσης με ποδηλατάδα. Εκτός μόνο τα μέσα της συγκοινωνίας που καταλαβαίνετε, έχω γράψει τραγούδια με αυτοκίνητα, με βανάκια, με λεωφορεία, με καράβια και με ποδήλατο. Κατέβαινα από του ζωγράφου που έμενα, τη Λεωφόρο Παπάγου, εκείνη καθόταν στο τελευταίο κάθισμα του 608 του Λεωφορείου Φιλοσοφική Αθήνα και ήταν χειμώνας, ήταν από το τζάμι, έκανε έτσι λίγο με το ζακετάκι για να καθίσει, με βλέπει με το ποδήλατο μέσα στο χειμώνα το βαρύ και με έκανε λίγο έτσι. Εκεί λοιπόν γεννήθηκε αυτή η μεγάλη σχέση, της ποδηλατάδας δηλαδή, ήταν ζωγράφου γαλάτσι διαδρομή και όσο είχα την εξάτμιση μπροστά μου, γιατί ακολουθούσα αυτό το μαλλιά, ζαλίστηκα από τον καυσαέριο και επηρεασμένος από αυτή την πλασματική έτσι κατάσταση έγραψα το επόμενο τραγούδι.